Φίλες και φίλοι συνδρομητές, καλησπέρα σας από τη Μόσχα. 26η αγωνιστική της φετινής Ευρωλίγκας και ο Παναθηναϊκός καταφθάνει στο λιμέρι της ρωσικής αρκούδας, το παρκέ της Megasport Arena, με την αυτοπεποίθηση που πηγάζει από 3 συνεχόμενες νίκες, αλλά κυρίως από το γεγονός ότι έχει βρει έναν τρόπο παιχνιδιού τέτοιο που αναδεικνύει τα πρώτα ερήματά του και κρύβει τις αδυναμίες. Απέναντί του όμως είναι Κοτζάμ Τσέισκα με 7 συνεχόμενες νίκες και τον τίτλο της πιο φορμαρισμένης ομάδας της διοργάνωσης. Καλάθης Κιλπάτρικ, Ντεσόν Τόμας, ο Γιάννης Παπαπέτρου και ο Γιώργος Παπαγιάννης είναι οι 5 για τους απόψινούς φιλοξενούμενους, με τον Παπαγιάννη να υπερηφανεύεται για 2 ρεκόρ καριέρα σε σκοράρισμα τις τελευταίες αγωνιστικές. Higgins, Hackett, το Πολεμπόι, ο Κουρμπάνοφ και ο Χάντερ είναι οι 5 που αντιπανατάσσει ο επί 13 χρόνια βρισκόμενος δίπλα στον Ζέλικο Μπράντοβιτς Δημήτρης Ιδούδης. Εύκολα ο Παπαγιάννης κερδίζει για την ομάδα του την πρώτη μπάλα και το μάτς ξεκινά. Ο Ρικ Πετίνο που είπε χθες κατά την αναχώρηση του Παναθηναϊκού για την Μόσχα ότι δεν πρόκειται να επιβραδύνουμε, ακόμα και αν αυτό μοιάζει λίγο επικίνδυνο σε αυτό το γήπεδο, θα παίξουμε το παιχνίδι μας αυτό. Χάκεται εναντίον Καλάθη, τον ευνηδίασε, αλλά ευνηδιάζει και τον Παπαγιάννη. Μακρινό χουκ. Η αδυναμία του Πίτερς στο 4 αμυντικά, όχι επιθετικά, φέρνει πολλές φορές τον Πολεμπόι στο 4. Ο Παναθηναϊκός το απέφυγε, δίνει 7 δευτερόλεπτα στην CSKA να σκεφτεί κάτι άλλο. Ωραία φάση από τον Ντάνιελ Χάκετ, από τον Ιταλο-Αμερικανό. Παπαπέτρου για 3. Δεύτερο τρίποντο για τον Παναθηναϊκό, 7-6. Αν του έλεγαν του Ρικ Πετίνο ότι έχεις μια ομάδα που δεν σουτάρει πολύ καλά, δεν θα το πολύ πίστευε. Εκείνο το βράδυ ο Παναθηναϊκός σουτάρει 10 στα 21. Πολύ καλό pick and roll που στείνει ο Χάκετ για τον Χάντερ. Πει πολλές φορές ο Ρικ Πετίνο ότι από τη στιγμή που υπάρχει και ο Λάγκφορντ στο πλευρό του Κιλπάτρικ, ο Παναθηναϊκός είναι η ομάδα που σκοράρει περισσότερο. Μετράει το καλάθι του Ιαν Βουγιούκα. Ο Τζον Πολεμπόι έστειλε την μπάλα στην πρώτη σειρά των θεατών, αλλά παράνομα. Σταθερά ο Χάκετ προσπαθεί να αποστάρει. Καλή πάσα από τον Λιβεριανό, τον Χάντερ, στον Higgins. Πέρασε ο Χάκετ, χωρίς φάουλ του Βουγιούκα. Ενόχλησε κάπως το σούτ, αλλά ο Χάκετ έχει ξεκινήσει αφηνιασμένος. Ο Ιαν Βουγιούκας. Γκίστα την κορυφή. 3 στα 6 τρίποντα από τον Παναθηναϊκό. 14-13. Στους πρώτους πόντους του James Gist. Τον σκέπασαν ο Βουγιούκας με τον Gist. Υπάρχουν περιθώρια για τον Παναθηναϊκό να τρέξει. Ραχαία τρίπλα του Λάγκφορντ. Καλάθι και φάουλ. Καταπληκτική προσπάθεια ενός ενστικτώδη σκόρερ. 14-15 και ο Παναθηναϊκός μπροστά. 4-0 της CSKA από τη γραμμή. Τη φέρνει μπροστά στο 18-16. Ξανά το τρίκ με τον Παπαπέτρου και το κάρφωμα του Παπαγιάννη. 18 όλα. Η ετοιμότητα του Παπαπέτρου για την έξτρα πάσα όταν κλείστηκε ήταν το κερασάκι. Τσάτσο για 2 μετά την περιστροφή και το fade away 20-18. Την αναποτελεσματικότητα του Λάγκφορντ σε αυτό το κλασικό παιχνίδι μέσης απόστασης, αλλά και του Παπαπέτρου όταν πήγε κοντά. Από μακριά πάντως η δουλειά γίνεται. Νίκ Καλάθης. Κλάιμπερν προσποιήθηκε, δεν την έφαγε ο Παπαπέτρου. Δύσκολο ματσάρισμα για τον Ιωάννη Παπαπέτρου. Αυτό με τον Will Κλάιμπερν και μια βοήθεια του Χάινς. Καλή άμυνα και από τον Παπαγιάννη. Πολύ καλή άμυνα συνολικά από τον Παναθηναϊκό, αλλά κανείς δεν μπορεί να πάρει το rebound από τον Κλάιμπερν. Να το σπάλει. Η του Χάινς βρήκε πάλι τον τρόπο και εκεί ο Παπαγιάννης δεν έχει αντίπαλο. 22-24. Κι άλλο πικ. Τώρα παίρνει μαζί του τον Παπαγιάννη και εκτελεί. Και ο Γιώργος Παπαγιάννης δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα. Και ξανά σημαδεύουν πάνω στον Παπαγιάννη. Πέρασε ο Τσάτσο, δημιούργησε εύκολα τη φάση. 27-24. Κάτω πια από το 25%. Χάινς. Higgins. Ελυμμένο το σκορ. Το 27-24. Νέα επίθεση για την CSKA. Και νέο τρίποντο του Higgins. Καλύτερος σουτέρ. Σε ρυθμό που θεωρητικά δεν βολεύει τη CSKA. Kilpatrick εμφανίζεται 30-26. Καλά της έξω. Παπαπέτρου προσποιήθηκε, την έφαγε ο Κλάιμπερν. Το runner είναι καλό. 32-28.
τον Ιωάννη Παπαπέτρου. Τσάτσο Ροντρίγκεθ βγαίνει πάνω τον Παπαπέτρου. Τώρα αναγκαστικά ο Παπαγιάννης ξανά για 3. Ξανά μέσα. 35-28. Θα έχετε κάνει νωρίς τη ζημιά με 6 πόντους. Λόμπα για τον Παπαγιάννη. Το κάρφωμα στο alley-oop στο πρόσωπο του Μπολομπόη. 35-30. Η τρίτη assist του καλάθι είναι αυτή. Το δεύτερο στον Παπαγιάννη. Τώρα Γκίστ. Επιτέλους ο Παναθηναϊκός ξεκινά να σκοράρει από το ζωγραφιστό. 35-32. Σχεδόν airball. Τρέχει ο Higgins, εκτεθειμένη άμυνα του Παναθηναϊκού. Το μπλοκ έρχεται από τον Παπαπέτρου. Και ο Παναθηναϊκός μπορεί να το εκμεταλλευτεί τώρα. Ο Καλάθης. Ο Γκίστ πήρε φόρα. Φάουλ ο Μπολομπόη. Μία ο Γκίστ νωρίτερα. Μία ο Παπαπέτρου. Αντώνοφ για 3. Φνηδίασε τον Γκίστ. 38-33. Φυσικά θα διαλέξει κοντά. Κίνηση χωρίς την μπάλα. Χάθηκε ο Παπαγιάννης. Δεν τον κάλυψε κανείς. Αυτά είναι μοιραία λάθη απέναντι στην ευφυΐα του Τσάτσο Ροντρίγκεθ. 5 δευτερόλεπτα. Καλάθης για 3. Όχι. Προλαβαίνει ο Τόμας. Πρόλαβε. Buzzer beater ημιχρόνου από τον Ντεσούν Τόμας. Το ίδιο και στην απέναντι πλευρά. Το split από τον Ροντρίγκεθ. Κοιτάξτε να καλάθι και τώρα από τον Χάντερ σε ένα μυστήριο follow. Καλάθι σε νέα συνεργασία με τον Παπαγιάννη. Απασχόλησε πολύ κόσμο. Ο Παπαπέτρου την καρφώνει. Έκτη assist του Μάγου Καλάθι. Το rebound μαζεύεται τελικά από τον Τόμας. Καλάθης βλέπει χώρο. Ραχιαία πέρασε. Layup. Όχι. Ναι. Μπήκε. Σε αυτή τη μάχη δύο καταπληκτικών point guard. Higgins πέρασε. Το foul δεν χρειαζόταν. Δεν μπορεί για 3. Rebound ο Clyburn που έχει την ικανότητα να ανοίγει το παιχνίδι. Το κάνει και πάλι και δίνει ελεύθερο σούτ στον Τσάτσο. Και αυτό μέσα. 49-39 και πρώτη διψήφια διαφορά για την CSKA από τον καταπληκτικό Ισπανό. Time out. Θα δώσει άλλο ένα πικ τώρα στον Καλάθι. Παπαπέτρου, ο Πλισέ, το βάλε. 49-42. Παναθηναϊκός από το time out βρίσκει τρίποντο Χρυσάφι. Τόμας, Παπαπέτρου προσποιήθηκε. Έχει χρόνο ο Παναθηναϊκός, δεν χρειάζεται τόση πρεμούρα. Βλέπει το πλεονέκτημα. Η πάσα για τον Κιλπάτρικ. Καταπληκτικό παιχνίδι και από τον Παπαπέτρου. Τσάτσο άλλαξε πορεία στον αέρα. Will Clyburn στο follow κάρφωμα 51-44. Δεν τα κατάφερε ο Higgins. Χάντερ ένα σωρό προσποιήσεις. Καλάθι και φάουλ. Τσέσκα έχει ήδη 4 επιθετικά rebounds σε 5 λεπτά. Η λόπα για τον Παπαγιάννη. 53-46. Ουσιαστικά όρατος. Αλλά κάνει καταπληκτικό φινάλε season. Λεκάβιτσος παρόν 55-49. Να πάρει σκοράρισμα από τον Keith Langford και τα ένας εναντίον ενός του. Και τον Λεκάβιτσος για 2. Και αυτό 55-51. Ο Αντετοκούμπο του δίνει το σουτ. Πέρασε απέναντι στον Κουρμπάνοφ. Καλάθι και φάουλ. Θανάσης Αντετοκούμπο. 57-53. Ξεκάθαρο πράσινο momentum, η Σταυρωτή, Λεκάβιτσος φάουλ, όχι. Δεύτερη ευκαιρία, Γκίστ, Langford. Μέτρησε τον Χάκετ, step back για 2, πήκε 57-58. Ο Παναθηναϊκός επέστρεψε και είναι μπροστά στη Μόσχα. Time out ο Ιτούδης. Ανεβαίνει ο Χάινς για πικ. Χάθηκε η άμυνα του Παναθηναϊκού, ο Παπαγιάννης κατάφερε να κρύψει το καλάθι. Ο Χάινς αστόχησε, αλλά έρχεται ο Κουρμπάνοφ. Κλαϊνά βήματα του Βιγιούκα κόβουν τη φόρα του Higgins. Χάινς, Ροντρίγκεθ, κάλυψε και ο Βουγιούκας, κανέναν δεν είδε. 62-58. Η πάσα είναι στο περίπου και στον Γκίστ, ο οποίος πρέπει να φτιάξει προσωπική φάση με 5 δευτερόλεπτα. Γύρισε πλάτη, έσπρωξε τον Clyburn, γύρισε με hook, τα κατάφερε. 62 όλα, James Γκίστ. Higgins επιτίθεται, ο Θανάσης βγάζει την close-out άμυνα. Ο Ροντρίγκεθ ξανά στο στόχο, 64-62. Τι παίκτης. Του την έδωσε ο Βιγιούκας, heads out του Χάινς. Langford για 3, καλάθι, 64-65. Keith Langford, μπροστά ο Παναθηναϊκός. Τους δύο forward που μπορούν να κάνουν τη δουλειά. Παπαπέτρου απέναντι στον Χάινς, βοήθεια από τον Langford, με δεύτερη ο Χάινς. 66-65 από τον παλιό της CSKA.
68-67. Higgins από τη βολή στη βάση της Στεφάνης, δεύτερη αναπήδηση, τρίτη αναπήδηση, ξανά επιθετικό rebound. Αυτό εξελίσσεται σε πληγή για τον Καλάθης παίρνει πλευρά. Ο Παναθηναϊκός είναι πια 7 πίσω. Ο Καλάθης θέλει να μειώσει, φάουλ, θα πάει στη γραμμή, φάουλ ο Χάινς. Δεύτερη όχι, μπάλα, Παναθηναϊκός. Πήρε ο Καλάθης. Ρίκο Γκίστ. Παίξει με τον Χάντερ. Τόμας. Κάνει προσποίηση, πήρε το φάουλ και έβαλε το καλάθι. 74-70. Και ο Παναθηναϊκός απαντά με 4 πόντους. Τρίποντο ισοφάρισες, δίποντο για να μειώσει. Παναθηναϊκός ποστάρει γρήγορα τον Γκίστ και βρίσκει τρίποντο με τον Τεσόν Τόμας. Μάλιστα, 74 όλα στη Μόσχα. 58,2. Ελάτε μαζί μας ένα λεπτό για το δραματικό φινάλε. Παναθηναϊκός δεν πρέπει να απογοητευτεί, πρέπει να μείνει στην άμυνά του. Higgins απέναντι στον Kilpatrick, έχασε την μπάλα με φάουλ. 2 βολές για τον Corey Higgins. Βολές του Αμερικανού. 75-74 το χρονόμετρο δείχνει μόνο διάρκεια, 22,2. Βάζει και αυτήν. Λάθης πήρε αλλαγή και παίζει με τον Χάινς. 14. Γκίστ με τον Χάκετ. Φάουλ. Κόσμο Χαλασιά. Γκίστ τη βάζει. 76-75. Όχι τη δεύτερη. Κλάιμπερν πήρε φάουλ. Να βρίσκεται στη γραμμή. Σχεδόν απόλυτη ησυχία. 77-75. Χάνει τη δεύτερη. Για να δούμε τι θα ψάξει ο Παναθηναϊκός. Σον Kilpatrick 7, 6, 5. Ο Ιωάννης Παπαπέτρου. Ο Καλάθης από τα 8 μέτρα για τη νίκη. Νίκ Καλάθης από τα 8,5 μέτρα. 2 δέκατα απομένουν. Ο Παναθηναϊκός είναι αγκαλιά με τη νίκη. Ο Νίκ Καλάθης βάζει ένα από τα σουτ της ζωής του στη Μόσχα. Ούτε που το σκέφτηκε, δεν είχε χρόνο να το κάνει. Με ταπλό. Μετά από 11 χρόνια ο Παναθηναϊκός θα περάσει από τη Μόσχα. Νίκ Καλάθης. CSKA Παναθηναϊκός 77-78. Η ολική επαναφορά του Παναθηναϊκού. 4 σερί νίκες, 5 στα τελευταία 6.